Πλευράς Δήμου, τι εργασίες πρέπει να γίνουν ακόμα. Πείτε μας πρώτα και κύριε για τα δικά σας αισθήματα. Λοιπόν, καταρχήν να πω ότι είναι προφανής η χαρά και η δική μου και όλων μας, έτσι, γιατί σήμερα ουσιαστικά είναι το εναρκτήριο λάκτισμα της επί της ουσίας παρουσίας του Νιάρχου, του Ιδρύματος Νιάρχου εδώ, σε ό,τι αφορά την ανοίγηση του νοσοκομείου. Θα γίνει μια ενημέρωση στο κοινό της πόλης, θα γίνει ένας διάλογος, αυτή είναι τουλάχιστον η πρόθεση του Ιδρύματος. Και η ουσία είναι ότι πλέον μπορούμε να πούμε με βεβαιότητα ότι το καινούργιο νοσοκομείο μας είναι μια πραγματικότητα. Ευχή μας είναι να προχωρήσει γρήγορα, μια που η υλοποίησή του είναι βέβαιη πλέον, και να μπορέσει να στελεχωθεί στη συνέχεια, έτσι ώστε να είναι ένα, όχι μόνο ένα στολίδι για τον τόπο, αλλά και ένας ναός της υγείας. Ακούγεται λίγο υπερβολικό αυτό που λέω, αλλά πραγματικά και η φιλοδοξία του Ιδρύματος, αλλά φαντάζομαι και η υποχρέωση οποιασδήποτε κυβέρνηση στη συνέχεια, οποιοδήποτε κυβερνήσεων, θα είναι ένα τέτοιο, μια τέτοια δωρεά να μην μείνει αναξιοποιητή. Εμείς ως Δήμος έχουμε κάνει μέχρι τώρα το καθήκον μας και σε ό,τι αφορά την παραχώρηση και σε ό,τι αφορά τις προεργασίες και τις προετοιμασίες για τις υποδομές του νοσοκομείου. Είναι έτοιμες οι μελέτες που αφορούν τη σύνδεσή του με τα δίκτυα κοινής ωφέλειας. Έχουμε συνεργασία με τον τοπικό σύλλογο μελετητών προχωρήσει στην μελέτη της οδοποιίας για την οδική σύνδεση του νοσοκομείου με το Εθνικό Οδικό Δίκτυο. Και είμαστε σε απόλυτη συνεργασία όλο αυτό το διάστημα με το Ίδρυμα και τους μελετητές τους ό,τι αφορά τα θέματα των αδειοδοτήσεων. Είχα πει και άλλη φορά, όταν ανακοινώθηκε η κατασκευή του νοσοκομείου, ότι είναι μια απόδειξη η περίπτωση αυτή, ότι όταν μια τοπική κοινωνία δεν σταματάει να διεκδικεί κάτι, κάποια στιγμή το πετυχαίνει. Ευχαρίστησα και δημόσια και το Υπουργείο και το Ίδρυμα. Γιατί ήταν ένα ανταγωνιστικό επίτευγμα αυτό. Υπήρχαν και άλλες ανάγκες στην Ελλάδα, υπήρχαν και άλλες περιπτώσεις, όμως και το Υπουργείο και το Ίδρυμα επέλεξαν την Κομοτηνή. Αυτό μας φορτώνει με υποχρεώσεις, όπως είπα, για τις κυβερνήσεις που έρχονται και για τις τοπικές κοινωνίες και για τους τοπικούς φορείς, με υποχρεώσεις πρόσθετες. Επίσης, κλείνοντας, θέλω να επισημάνω για άλλη μια φορά την συμβολή του στρατού σε ό,τι αφορά τα ζητήματα που είχαν προκύψει με την εξυγίανση του χώρου του νοσοκομείου. Και εκεί η συμβολή του στρατού ήταν πάρα πολύ σημαντική. Οπότε τους ευχαριστούμε και αυτούς. Άλλωστε, ο στρατός είναι ένα κομμάτι της τοπικής κοινωνίας.